Όλα έτοιμα για την πρώτη ανάσταση στην Κέρκυρα 2014 Πάσχα. Έβγα στο παραθύρι σου. Παιδιά, κάποιος να βοηθήσει τον Ηρακλή. Δήμητρα, κάποιος να βοηθήσει τον Ηρακλή να κρατάει το αυτό, είναι βαρύ. Σιγά μωρέ. Όλα έτοιμα στην οδό Βουρλισμένων για την πρώτη ανάσταση. Η ψυχα... Λόγω κρίσης δεν βάζει ένα 500 άρικο μέσα. Θα το πετάξεις. Δήμητρα Μάρκετ για καλές αγορές. Όχι μωρ, θα χιονίσει λίγο, σιγά μωρ. Εκ νεκρό. Όχι, Μαρία, ακόμα είναι ο Ηλίας από κάτω. Πετάνε, πάμε για του χρόνου λέω. Όλα σπάσα. Σπάσα όλα, πάμε. Γουρδούλιο. Ωραία, πάνω μου. Παναγία βοηθά. Ωραία, ναι. Χριστός ασβέστη. Πάμε, ψάλεση. Αμήν και πότε. Εγώ παράξω το πόδι, μου δεν είναι πάει στα πλάγια και πάει στη πεθερά μου στο καβάρι. Γιαγιά καρδιά, πάμε όλοι στο Εκάτι. Ήμουν καθυστερημένη, ήμουν παρέα από το μαύρο το ρολόι. Ήμουν παρέα από το Μοναμί και πάει λίγο πίσω το ρολόι.